τον θυμόμαστε ως τον πατέρα της λογιστικής. Σου παρουσιάζω τον Λούκα Πατσιόλι. Και όχι, δεν πρόκειται για τον νέο Back του ΠΑΟΚ, αλλά για έναν Ιταλό που έζησε στα τέλη του 15ου αιώνα. Τώρα, περιττό να πω πως ο τύπος πέραν από συνεργάτης του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, είχε και ένα από τα καλύτερα subclasses της ιστορίας. Ήταν φραγκισκανός μοναχός και παράλληλα μαθηματικός. Beat that, σύγχρονε άνθρωπε. Ο Πατσιόλι λοιπόν έγραψε ένα από τα πιο σημαντικά βιβλία της ιστορίας με όνομα Summa de Arithmetica. Βέβαια, δεν το λες ακριβώς βιβλίο με την έννοια που έχουμε συνηθίσει, αλλά περισσότερο σαν ένα manual της οικονομικής ζωής της εποχής. Σε αυτό δεν εφευρίσκει κάτι καινούριο, αλλά arguably κάνει κάτι πιο σημαντικό. Παίρνει πρακτικές γνώσεις που ήδη χρησιμοποιούσαν οι έμποροι της εποχής για το χρήμα, τους στόχους, τις συναλλαγές κτλ. Τις μαζεύει, τις οργανώνει και τις βάζει σε τάξη. Μία από αυτές, ίσως η πιο σημαντική από όλες, είναι και η πρώτη δημοσιευμένη περιγραφή του διπλογραφικού συστήματος. Το ότι δηλαδή κάθε οικονομική πράξη καταγράφεται δύο φορές. Μία ως χρέωση και μία ως πίστοση. Κάτι τόσο σημαντικό που 500 χρόνια μετά